Σου αρέσει η πίτα με σουβλάκι γύρω? Το ελπίζω, γιατί σήμερα παραγγέλνουμε παρέα. Έλα! Γεια σας αγαπημένοι μου, καλώς ήρθατε και πάλι στο κανάλι μου. Είμαι η Αλεξάνδρα και είμαι η δασκάλα του Do You Speak Greek. Λοιπόν, αυτό που μου έλειψε περισσότερο τους 2 τελευταίους μήνες της καραντίνας είναι να πάω σε μια ωραία ταβέρνα με τους φίλους μου, να φάμε ωραία ελληνικά φαγητά και να πιούμε και κανένα κρασάκι. Ευτυχώς όμως μπορούμε να παραγγείλουμε φαγητό στο σπίτι και έτσι δεν θα μαγειρεύουμε κιόλας. Για να είμαι ειλικρινής, συνήθως τον τελευταίο καιρό παραγγέλνω online, αλλά σήμερα θα παραγγείλω από το τηλέφωνο γιατί θέλω να το μάθεις και εσύ και να το κάνεις σύντομα. Παρόλο που τα τελευταία χρόνια παραγγέλνουμε online, αυτή είναι μια πολύ καθημερινή συνήθεια των Ελλήνων. Θα ακούσεις λοιπόν μια γρήγορη σχετικά συνομιλία, αλλά μετά θα εξηγήσω κάποια πράγματα. Αλλά θα την ακούσεις και δεύτερη φορά και μετά ελπίζω ότι θα βελτιωθεί τόσο πολύ το λεξιλόγιό σου, θα μάθεις καινούριες λέξεις και αν είσαι στην Ελλάδα αμέσως θα πάρεις το τηλέφωνο και θα παραγγείλεις κι εσύ γύρο ή σουβλάκι. Λοιπόν, σήμερα βαριέμαι να μαγειρέψω, γι' αυτό αποφάσισα να παραγγείλω από το φαστφουντάδικο της γειτονιάς μου. Σας θέλω όμως μαζί μου, γιατί πιστεύω ότι θα είναι πολύ καλό να δείτε πώς μπορούμε να παραγγείλουμε φαγητό στην Ελλάδα από το τηλέφωνο. Πάμε! Λέγεται παρακαλώ. Καλησπέρα σας, μια παραγγελία θα ήθελα. Ένα τηλέφωνο. Μάλιστα. Λοιπόν, σταμάτησα εδώ το βίντεο γιατί αυτό θα είναι το πρώτο μέρος της συνομιλίας που θα κάνεις αν παραγγείλεις φαγητό από το τηλέφωνο. Στην εισαγωγή που έκανα λοιπόν είπα αποφάσισα σήμερα να παραγγείλω από το φαστφουντάδικο της γειτονιάς μου. Η λέξη φαστφουντάδικο έρχεται από το αγγλικό fast food, αλλά καμιά φορά τη χρησιμοποιούν και οι Έλληνες. Η ελληνική λέξη είναι ψητοπολείο. Ωραία, λοιπόν, επίσης είπα καλησπέρα σας, θα ήθελα να κάνω μία παραγγελία. Λοιπόν, μίλησα μίλησα με τον πληθυντικό ευγενίας, καλησπέρα σας, γιατί δεν τους γνωρίζω τους ανθρώπους και το πρώτο πράγμα που με ρώτησε ήταν το τηλέφωνό μου. Αυτό συμβαίνει γιατί αν παραγγέλνεις συχνά από ένα μέρος, τότε ξέρουν το τηλέφωνό σου και τη διεύθυνσή σου και έτσι δεν χρειάζεται να λες κάθε φορά που μένεις. Πάμε στο επόμενο. Ωραία, παρακαλώ, μερίδες ή σάντουιτς? Θέλω μία μερίδα κοτόπουλο και τα άλλα σάντουιτς. Ωραία, ακούω. Λοιπόν, θέλω ένα κλαμπ με γύρο. Χοιρινό? Ναι. Ναι. Και μία κυπριακή πίτα, μπιφτέκι γεμιστό, απ' όλα και τυροκαυτερή. Ναι. Και θέλω και μία κυπριακή γύρο, απ' όλα και πάπρικα. Αυτά? Όχι. Θέλω και μία τορτίγια με σουβλάκι χοιρινό. Όπως το κάνουμε εμείς, με μαρούλι? Όχι, με απ' όλα και τυροκαυτερή. Εντάξει, κάτι άλλο? Και μία μερίδα πατάτες με τσέντερ. Αυτά? Ναι. Κάτι να πιείτε? Μία μεγάλη κοκακόλα. Οκ. Ωραία, αυτά. Λοιπόν, όλη αυτή ήταν η παραγγελία μου. Το πρώτο πράγμα που με ρώτησε είναι αν θέλω να παραγγείλω σάντουιτς ή μερίδες. Στην Θεσσαλονίκη και γενικά στη Βόρεια Ελλάδα λέμε σάντουιτς, αλλά στην Αθήνα και στη Νότια Ελλάδα λένε σουβλάκι. Στο τέλος με ρώτησε αν θέλω να πιω κάτι. Να ξέρεις ότι συνήθως στο τηλέφωνο κάνουν αυτή την ερώτηση. Λοιπόν, και πάμε στο τελευταίο μέρος.
25 και 60 είναι, σε μισή ώρα περίπου θα είμαι εκεί. Εντάξει, ευχαριστώ πολύ. Γεια, να είστε καλά. Λοιπόν, εδώ μου είπε πόσο πρέπει να πληρώσω και σε πόση ώρα θα είναι στο σπίτι μου. Λοιπόν, τώρα πάμε να το ακούσεις άλλη μια φορά. Λοιπόν, σήμερα βαριέμαι να μαγειρέψω, γι' αυτό αποφάσισα να παραγγείλω από το φασφουντάδικο της γειτονιάς μου. Σας θέλω όμως μαζί μου, γιατί πιστεύω ότι θα είναι πολύ καλό να δείτε πώς μπορούμε να παραγγείλουμε φαγητό στην Ελλάδα από το τηλέφωνο. Πάμε! Λέγεται παρακαλώ. Καλησπέρα σας, μια παραγγελία θα ήθελα. Ένα τηλέφωνο. Μάλιστα. Ωραία, παρακαλώ, μερίδες σάντουιτς. Θέλω μια μερίδα κοτόπουλο και τα άλλα σάντουιτς. Ωραία, ακούω. Λοιπόν, θέλω ένα κλαμπ με γύρο. Χοιρινό. Ναι. Ναι. Και μια κυπριακή πίτα, μπιφτέκι γεμιστό, απόλα και τυροκαυτερί. Ναι. Και θέλω και μια κυπριακή γύρο, απόλα και πάπρικα. Αυτά. Όχι. Θέλω και μια τορτίγια με σουβλάκι χοιρινό. Όπως το κάνουμε εμείς, με μαρούλι. Όχι, με απόλα και τυροκαυτερί. Εντάξει, κάτι άλλο. Και μια μερίδα πατάτες με τσένταρ. Αυτά. Ναι. Κάτι να πιείτε. Μια μεγάλη κοκακόλα. Οκ. Ωραία, αυτά. 25 και 60 είναι, σε μισή ώρα περίπου θα είμαι εκεί. Εντάξει, ευχαριστώ πολύ. Γεια, να είστε καλά. Ωραία, λοιπόν, σας ευχαριστώ που ήσασταν μαζί μου σε αυτό εδώ το βίντεο. Ελπίζω τώρα να μάθατε πολλές χρήσιμες καθημερινές εκφράσεις και να τις χρησιμοποιήσετε την επόμενη φορά που θα παραγγείλετε κάτι στην Ελλάδα. Επίσης, θα ήθελα να μου πείτε κάτω στα σχόλια πόσο συχνά τρώτε εσείς σε κάποιο εστιατόριο. Σας αρέσει αυτό? Αν σας άρεσε το βίντεο, κάντε ένα like και εγγραφή στο κανάλι μου, γιατί έχουμε καινούριο μάθημα κάθε Δευτέρα. Επίσης, ακολουθήστε με και στα social media, γιατί εκεί μαθαίνουμε ελληνικά κάθε μέρα. Λοιπόν, τα λέμε σε ένα επόμενο μάθημα. Φιλιά!